Οι γάτες περνούν πάρα πολύ μεγάλο μέρος της ημέρας τους καθαρίζοντας τον εαυτό τους. Γι' αυτό, όταν μια γάτα ξαφνικά σταματήσει να καθαρίζει το τρίχωμά της, προσπαθεί να μας πει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και δυστυχώς, πολλοί γατογονείς το καταλαβαίνουν πολύ αργά. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά και έχω υπό την προστασία μου περίπου 40 γάτες. Είμαι εδώ για να σας μεταφέρω όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα που μου έχουν μάθει τόσα χρόνια. Πριν ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο, να θυμίσω να κάνετε subscribe όσοι δεν το έχετε κάνει ήδη και φυσικά να πατήσετε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν κάθε Κυριακή. Οι γάτες είναι από τα πιο καθαρά ζώα που υπάρχουν. Αν έχετε γάτα, είμαι σίγουρη ότι θα την έχετε δει χιλιάδες φορές μέσα στη μέρα να γλύφει το τρίχωμά της, να καθαρίσει τα πόδια της, το πρόσωπό της και την ουρά της. Στην πραγματικότητα, οι περισσότερες γάτες αφιερώνουν πάρα πολλές ώρες μέσα στη μέρα για αυτή τη διαδικασία. Γι' αυτό, όταν μια γάτα αρχίσει ξαφνικά να παραμελεί την περιποίησή της, είναι κάτι που πρέπει να δώσουμε προσοχή. Δεν σημαίνει πάντα ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να αγνοήσουμε. Αρχικά πάμε να δούμε τι σημαίνει φυσιολογικό grooming. Οι γάτες δεν καθαρίζονται μόνο για να είναι καθαρές. Το grooming βοηθά στη φροντίδα του τριχώματος, στη ρύθμιση της θερμοκρασίας, στη χαλάρωση και στη διαχείριση του στρες. Γι' αυτό πολλές φορές μπορεί να παρατηρήσουμε μια γάτα να καθαρίζεται ακόμα και μετά από ένα στρεσογόνο γεγονός. Για παράδειγμα, μετά από μια επίσκεψη στον κτηνίατρο ή μετά από μια αλληλεπίδραση με μια άλλη γάτα. Η καθαριότητα αυτή είναι ένας τρόπος για να ηρεμήσει. Τώρα πάμε να δούμε τους λόγους για τους οποίους μπορεί μια γάτα να σταματήσει την περιποίηση του τριχωματός της. Ο πιο συχνός λόγος που μπορεί να κάνει μια γάτα να σταματήσει να περιποιείται το τρίχωμά της είναι ο πόνος. Και εδώ, όπως ξέρουμε όλοι, είναι το δύσκολο με τις γάτες. Οι γάτες είναι μάστερ στο να κρύβουν τον πόνο τους. Στη φύση, ένα ζώο που δείχνει αδυναμία γίνεται πιο εύκολα στόχος. Έτσι, πολλές γάτες θα συνεχίσουν να τρώνε, να κινούνται μες στο σπίτι και γενικότερα να φέρονται φυσιολογικά. Όμως θα αρχίσουν να παραμελούν πράγματα όπως το grooming, την περιποίηση δηλαδή του τριχωματός τους. Για παράδειγμα, μία γάτα με αρθρίτιδα μπορεί να δυσκολεύεται να γυρίσει το σώμα της έτσι ώστε να καθαρίσει την πλάτη της ή τα πόδια της. Και πολλές φορές θα παρατηρήσουμε ότι το τρίχωμα σε εκείνο το σημείο μπορεί να φαίνεται πιο θαμπό, πιο ατιμέλιτο και πιο λιπαρό. Ένας άλλος λόγος που πολλοί δεν σκέφτονται είναι θέματα στόματος. Οδοντικά προβλήματα, ουλίτιδα ή φλεγμονές μπορεί να κάνουν το γλύψιμο επώδυνο. Και αν η διαδικασία πονάει, η γάτα αρχίζει να την αποφεύγει. Μάλιστα, υπάρχουν περιπτώσεις που το μόνο εμφανές σύμπτωμα ήταν το ότι σταμάτησε η γάτα να περιποιείται το τρίχωμά της. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην κοιτάμε μόνο το τρίχωμα, αλλά τη γενικότερη συμπεριφορά της. Ένας άλλος λόγος που δεν συζητιέται αρκετά είναι το αυξημένο βάρος της γάτας. Μια υπέρβαρη γάτα μπορεί να θέλει να καθαριστεί, αλλά να μην μπορεί να φτάσει όλα τα σημεία του σώματός της. Έτσι αρχίζουν να μένουν περιοχές χωρίς περιποίηση. Συνήθως το παρατηρούμε χαμηλά στην πλάτη, κοντά στην ουρά ή στα πίσω πόδια. Και πολλές φορές εμείς οι γατογονείς μπορεί να νομίζουμε ότι η γάτα απλά βαριέται. Στην πραγματικότητα όμως δυσκολεύεται σωματικά. Τέταρτος λόγος είναι φυσικά το στρες και η ψυχολογία. Το ενδιαφέρον είναι ότι το στρες μπορεί να προκαλέσει δύο τελείως αντίθετες συμπεριφορές. Κάποιες γάτες μπορεί να σταματήσουν να περιποιούνται το τρίχωμά τους και κάποιες άλλες να καθαρίζονται υπερβολικά. Έχουμε μιλήσει και στο παρελθόν στο κανάλι για γάτες που αρχίζουν να βγάζουν πληγές στο δέρμα ή να αραιώνουν το τρίχωμά τους από υπερβολικό grooming. Σε ορισμένες όμως περιπτώσεις ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Μία γάτα με έντονο στρες μπορεί να χάσει το ενδιαφέρον της για δραστηριότητες που έκανε κανονικά ανάμεσά τους και η περιποίηση του τριχώματός της. Πάμε να δούμε πότε πρέπει να ανησυχήσετε. Δεν χρειάζεται να πανικοβάλλεστε αν μία μέρα η γάτα σας καθαρίστηκε λίγο λιγότερο. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η αλλαγή. Αν βλέπετε ότι το τρίχωμα γίνεται πιο θαμπό, ότι εμφανίζονται κόμποι, ότι φαίνεται ατιμέλητη, ότι δεν καθαρίζει σημεία που κάποτε καθάριζε, τότε αξίζει να δώσετε λίγη προσοχή. Παρακολουθήστε το και αν αυτή η αλλαγή επιμένει, τότε είναι μια καλή στιγμή να επικοινωνήσετε με τον κτηνίατρο. Πάμε τώρα να δούμε τι δεν πρέπει να κάνετε. Ένα λάθος που κάνουμε πολύ είναι ότι θεωρούμε ότι η γάτα απλώς μεγάλωσε ή βαρέθηκε. Οι γάτες σπάνια αλλάζουν συνήθειες χωρίς να υπάρχει λόγος. Όταν κάτι αλλάζει ξαφνικά, συνήθως υπάρχει σοβαρή αιτία πίσω από αυτό. Και φυσικά όσο νωρίτερα τη βρούμε, τόσο το καλύτερο. Η γάτα σας δεν χρειάζεται να σταματήσει να τρώει ή να καταρρεύσει για να καταλάβετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Πολλές φορές τα πρώτα σημάδια είναι μικρά, η περιποίηση του τριχωματός της είναι ένα από αυτά. Γι' αυτό, αν παρατηρήσετε ότι η γάτα σας δεν καθαρίζεται όπως έκανε παλαιότερα, μην το αγνοήσετε. Μπορεί να είναι ο δικός της τρόπος να σας πει ότι χρειάζεται βοήθεια.
Πείτε μου στα σχόλια αν αντιμετωπίζετε ένα τέτοιο θέμα με τη γάτα σας. Φυσικά μην ξεχάσετε όπως πάντα να κάνετε like, να κάνετε subscribe στο κανάλι, πατώντας και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και φυσικά να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας. Μέχρι την επόμενη Κυριακή, πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!